καλησπέρα σας. Πάνω συλλογιότατε, κύριε εκπρόσωπε της Στρατιάς, κύριε Βουλευτά, κύριε Πρόεδρε της ΠΕΔ, κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωποι των Δημάρχων, κύριε Δήμαρχε Καρθίτσες, Παλαμά, κύριε εκπρόσωποι του Δημάρχου του Βόλου, κύριε εκπρόσωποι των Συλλόγων, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, Λάρισσας, κύριε Πρόεδρε του ΤΕΕ, κύριε εκπρόσωποι του Συνδέσμου Θεσσαλικών Βιομηχανιών, κύριε εκπρόσωποι του Δήμου Τινάρου, αγαπητά μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου, αλλά και του Συμβουλίου Διαβούλευσης της Θεσσαλίας, κυρίες και κύριοι, σήμερα παρουσιάζουμε το έργο της Περιφέρειας Θεσσαλίας. Κάνουμε έναν απολογισμό έργων. Παρουσιάζουμε ένα έργο υπαρκτό, χειροπιαστό, αδιάψευτο. Το έργο αυτό το οποίο έχει διανυμηθεί εγκαίρως είναι έργο όλων των Θεσσαλών. Δεν είναι έργο ούτε της Περιφερειακής Αρχής, ούτε του Περιφερειάρχη. Είναι έργο όλων. Είναι έργο της Θεσσαλίας. Γι' αυτό θα ήθελα πραγματικά, ειλικρινά, μέσα από την καρδιά μου να ευχαριστήσω τις υπηρεσίες μας. Τη Διαχειριστική Αρχή, τις υπηρεσίες της Περιφέρειας Θεσσαλίας, τους ανθρώπους οι οποίοι δοκιμάστηκαν σκληρά. Χάσαμε προσωπικό, το 1/3 του προσωπικού, σε σύγκριση με τις παλιές δημαρχιακές αυτοδιοικήσεις. Ενσωματώσαμε νέο προσωπικό από την ΔΟΔΟΕ, την ΔΕΚΕ και τη ΔΕΣΕ. Δεν πήραμε χρήματα παραπάνω. Περικοπήκαν οι μισθοί. Δημιουργήθηκε ένα κλίμα φοβίας, φόβου, αγωνίας, αβεβαιότητας, ρευστότητας. Ένα πρωτόγνωρο κλίμα φόβου στην ελληνική κοινωνία και παρόλα αυτά πετύχαμε. Πετύχαμε γιατί θέσαμε πάνω απ' όλα το εμείς και όχι το εγώ. Πετύχαμε γιατί συνεργαστήκαμε. Γιατί αποκτήσαμε συνέργεια και σήμερα έχουμε εδώ τα αποτελέσματα, κύριε εκπρόσωπε και του Δήμου Λαρισαίων και κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, να μην παραλείψω κάποιον, και πρόσωπε της Υγειονομικής Περιφέρειας Θεσσαλίας, της Πέμπτη. Και διανυμήθηκε εγκαίρως. Όσοι είχαν απορίες, όσοι είχαν ερωτηματικά, όσοι είχαν να θέλουν να κάνουν αλλαγές, εδώ είμαστε. Γιατί εμείς από την αρχή είπαμε διεκδικούμε το δικαίωμα στο λάθος. Αλλά δεν διεκδικούμε το δικαίωμα στην απραξία, στην ατολμία, στην δειλία των αποφάσεων, ούτε στη μετακύληση ευθυνών, ούτε στην παραγωγή αυτή, τη βιομηχανική παραγωγή που ίσχυε μέχρι σήμερα, της μετακύλησης των ευθυνών. Κυρίες και κύριοι, τα όσα έχουν συμβεί στην Ελλάδα σήμερα και συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια είναι προφανές ότι δεν συνιστούν μια συνηθισμένη κατάσταση. Ούτε καν μια ταραγμένη πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά περίοδο εντός των πλαισίων των κοινωνικών, πολιτικών και οικονομικών διακυμάνσεων που είμαστε συνηθισμένοι μέχρι σήμερα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το περιβάλλον αρνητικά φορτισμένο. Τα χρήματα πολύ λιγότερα. Οι αρμοδιότητες περισσότερες. Υπήρχε στην διακυβέρνηση των 2 ετών 3 κυβερνήσεις. Παπανδρέου, Παπαδήμου, Σαμαρά. Και υπήρχε και μια 4η κυβέρνηση μεταβατική λόγω των διπλών εκλογών. Αντιλαμβάνεστε ότι το έργο μας ήταν δυσκολότερο. Και υπήρχε και μακριά από εμάς, κοντά σε αυτούς που τα υποστήριξαν, μνημόνια, τα οποία περιορίσαν τους πόρους στην αιρετή περιφέρεια. Εμείς όταν παραλάβαμε τις νέες νομαρχιακές αυτοδιοικήσεις, παραλάβαμε και έργα σε εξέλιξη και υποχρεώσεις. Οι υποχρεώσεις τότε ανερχόταν στα 90 εκατομμύρια περίπου ευρώ,
πολλές εκ των οποίων δεν είχαν βέβαιη χρηματοδότηση. Πρωταρχικός μας ρόλος και αγωνία ήταν να ολοκληρώσουμε τα έργα αυτά, να πιέσουμε να πάρουμε τα χρήματα και να εντάξουμε και νέα έργα. Περισσότερες αρμοδιότητες, σας είπα, λιγότερα χρήματα, ούτε αντίστοιχοι πόροι, μείωση προσωπικού, συντονισμός της περιφέρειας τα πρώτα χρόνια, δύσκολο, διαχείριση κρίσεων και διαχείριση ακραίων καιρικών φαινομένων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα παρουσιάζουμε το έργο μας. Και το έργο είναι απτό, σας είπα, χειροπιαστό, μετρήσιμο. Με αδιάψευστους μάρτυρες τους αριθμούς. Γι' αυτό μπορώ να σας πω ότι σήμερα εκτελούνται πάνω από 777 έργα στην περιφέρεια Θεσσαλίας. Έργα τα οποία είναι συνέχεια, έργα τα οποία είναι καινούρια, έργα τα οποία ολοκληρώθηκαν και έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από το ΕΣΠΑ, έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από το Παλτατζή, έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από το ΕΑΠΝΑ, έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από το Πίνδος, έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από το Ταμείο Εθνικής Οδοποιίας, έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκούς πόρους, έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από τους λιγοστούς πόρους που διαθέτει πλέον η αιρετή περιφέρεια. Και γίνομαι ξεκάθαρος. Στη Γεωργία έχουν ενταχθεί και ολοκληρώνονται έργα ύψους 103.368.000 ευρώ. Στα δάση και στην αλεία 930.000 ευρώ. Εγκυοβιωτικά έργα 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Στην εκπαίδευση 111.374.000 ευρώ. Από τα ευρωπαϊκά προγράμματα 3.600.000 ευρώ. Σε μελέτες 21.891.000 ευρώ. Προστασίας οικισμών έργα 72.500.000 ευρώ. Για το περιβάλλον έργα 21.113.000 ευρώ και εδώ πρέπει να εντάξουμε και το έργο της γειτόνης που καταφέραμε 31/12 να το εντάξουμε στο ΕΠΕΡΑ, το κάναμε από αγροτικό περιβαλλοντικό για να μπορέσει να συνεχιστεί το έργο και να μπορέσει το κράτος να πάρει πίσω 27 εκατομμύρια ευρώ και να βρει και τα άλλα 3 εκατομμύρια να ολοκληρωθεί ώστε να δημιουργηθούν οι σωστές προϋποθέσεις λειτουργίας του έργου και να σταματήσει αυτή η διαδικασία το να τρυπάνε τα σωθικά της γης για να βγάλουν νερό. Συγκοινωνιακά έργα 450 εκατομμύριων ευρώ, για τον τουρισμό και τον πολιτισμό 35.073.000 ευρώ, για την υγεία, την πρόνοια 31.768.000 ευρώ, για την ίδρυψη, την αποχέτευση 193.490.000 ευρώ, για τον αθλητισμό 7.603.000 ευρώ, διάφορα 23.231.000 ευρώ. Πέραν τούτου, θα πρέπει να σας πω ότι μέσα από μια μεγάλη προσπάθεια, με μια ανατρεπτική δημιουργική λογική, κατορθώσαμε να αποπληρώσουμε, κατορθώσαμε να δώσουμε ελπίδα και κουράγιο στους ανθρώπους να συνεχίσουν την επενδυτική τους προσπάθεια. Κατορθώσαμε να αποπληρώσουμε όλα τα επενδυτικά σχέδια τα οποία είχαν ενταχθεί στον αναπτυξιακό νόμο. Πληρώσαμε μέσα σε 1,5 χρόνο 54 εκατομμύρια ευρώ. Αυτή τη στιγμή τρέχει το Leader με 5.600.000 ευρώ και πληρωμές πάνω από 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Επενδύσεις στη μεταποίηση και εμπορία των αγροτικών προϊόντων. Επενδυτικά σχέδια 80 ύψους 181 εκατομμυρίων ευρώ. Πρόγραμμα, είμαστε πιλωτική περιφέρεια, μαζί με την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για το πρόγραμμα περισυλλογής που υπήρχε ένα τεράστιο πρόβλημα περισυλλογής και διαχείρισης των νεκρών ζώων 1 εκατομμυρίου. Είναι στον αέρα η προκήρυξη. Δαπάνες για τα ιατροκοινωνικά
κέντρα των Ρωμά στη Λάρισα, στη Νέα Ιωνία, στον Τύρναβο, στα Φάρσανα, στους Σοφάδες, 320 και πλέον χιλιάδες ευρώ. Το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι. Αποπληρώσαμε όλες τις δομές και εδώ συνεργαστήκαμε άριστα με τους Δήμους και πληρώσαμε μέσα σε 1,5 χρόνο περίπου 3.422.000 ευρώ. Ακόμη για την ανεργία τα προγράμματα, τα ΤΟΠΕΚΟ, τα ΤΟΠΣΑ και η κοινοφελής εργασία δημιούργησαν προϋποθέσεις και ελπίδες για ευκαιρίες εργασίας. Στα ΤΟΠΣΑ έχουμε εντάξει 31 σχέδια ύψους 8,5 εκατομμυρίων ευρώ, ωφελούμενοι 2.500 νέοι. Στα ΤΟΠΕΚΟ έχουν προϋπολογισμό 3.200.000 ευρώ και περίπου 1.000 νέοι σε όλη τη Θεσσαλία θα μπορέσουν να ενταχθούν, και την κοινοφελή εργασία που στην περιφέρεια Θεσσαλίας πάνω από 1.200 άτομα είναι σε πεντάμινη αυτή η διαδικασία εργασίας. Ακόμη, διασφαλίσαμε το μέλλον. Και διασφαλίσαμε το μέλλον έχοντας ενεργές αυτή τη στιγμή προσκλήσεις για εντάξεις νέων έργων 96,5 εκατομμυρίων, αλλά ταυτόχρονα και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπου 500 και πλέον ειδικότητες εργασίας μπορούν να ενταχθούν στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις με προϋπολογισμό 22,5 εκατομμύρια ευρώ. Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι μια προσπάθεια η οποία έγινε. Τα αποτελέσματα είναι μετρήσιμα. Βέβαια, έχουμε καθήκον, αλλά εμείς ως Περιφέρεια Θεσσαλίας δεν έχουμε μυστικά. Το έχουμε πει από την πρώτη στιγμή και το υλοποιούμε καθημερινά. Η Περιφέρεια Θεσσαλίας δεν έχει μυστικά. Γι' αυτό και καθημερινά ενημερώνουμε τους πολίτες. Ενημερώνουμε με τις ενέργειές μας, τις πράξεις μας και την διαδικασία την οποία ακολουθούμε. Επεξηγηματικά. Σήμερα έχουμε μπροστά μας τον οικονομικό απολογισμό των εσόδων και εξόδων του 2011 και του 2012. Βλέπετε, αν θα προχωρήσουμε παρακάτω, θα δείτε ότι οι περιφέρειες πλέον, γιατί κάποιοι δημιουργούν ή τεχνητή σύγχυση ή δεν το γνωρίζουν. Αν θέλουν να δημιουργήσουν τεχνητή σύγχυση και να μπερδέψουν τον κόσμο, καλώς το κάνουν, αλλά κακώς για τον εαυτό τους, γιατί ο καιρός αυτός έχει περάσει ανεπιστρεπτή της κατάστασης. Εάν δεν το γνωρίζουν, τους το πληροφορούμε τώρα για να μπορέσουν να το ξέρουν. Πλέον έχει αλλάξει ο προϋπολογισμός των περιφερειών. Και το ξέρετε πολύ καλά εσείς, κύριε Βουλευτέ. Παλαιότερα, μέσα στους κεντρικούς αυτοτελείς πόλους των νομαρχιών, είχαν ξεχωριστά για τα οδικά έργα και για τις λειτουργικές δαπάνες. Και αυτή ήταν η λεγόμενη ΚΑΠ. Και πληρώνανε και τους νευροπαθείς, το επίδομα των νευροπαθών, αλλά ως μεταβιβαστική πληρωμή, η οποία ερχόταν από το κράτος και πληρωνόταν μεταβιβαστικά, όπως γίνεται τώρα και με τις μεταφορές των μαθητών σε εμάς, σε αυτή την περίοδο που είναι μεταβατική. Όμως από το 11, το προπολογισμό το 11 και μετά, το επίδομα των νευροπαθών, το ΩΣΔΕ, αλλά και τα αποκτονία είναι μέσα στους ΚΑΤ της αιρετής περιφέρειας. Εμείς είχαμε υποσχεθεί και είπαμε ότι με λίγα θα κάνουμε πολλά και όχι με πολλά λίγα. Και ο απολογισμός σήμερα αποτελεί έμπρακτη απόδειξη. Ο απολογισμός των εσόδων, όπως βλέπετε,
για το 2011 περιέχει όλους εκείνους τους οδηγούς οι οποίοι πρέπει να εμφανίζονται μέσα στο σύστημά μας. Είναι οι επιχορηγήσεις, είναι η ΚΑΠ για τις επενδύσεις, συντήρηση και ούτω καθεξής, σαν ατρία για όσους δεν γνωρίζουν, είναι η αποπληρωμή των έργων του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης. Και εδώ έγινε μια μεγάλη τομή. Παραλάβαμε 77 έργα τα οποία κινδυνεύαν να απενταχθούν. Τα 77 αυτά έργα έχουν πλέον ολοκληρωθεί, έχουν πιστοποιηθεί και έχουμε πάρει ως κράτος τα χρήματα. Κινδυνεύαν να απενταχθούν και να καταλογιστούν τα χρήματα, το σύνολο των χρημάτων, του κόστους των έργων στο κράτος. Έχουμε τη ΣΑΝΑ 8 που είναι τα έργα του ΕΣΠΑ που διαχειρίζεται η Περιφέρεια Θεσσαλίας. Έχουμε την Πίνδο και βλέπετε το πρόγραμμα Πίνδος. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκίνησε πάρα πολύ φιλόδοξα σε μια εποχή όπου υπήρχε πολύ χρήμα στην τοπική αυτοδιοίκηση, πάρα πολύ χρήμα. Και τα ειδικά αυτά προγράμματα Πίνδος ήταν για τις 3 περιφερειακές ενότητες, για τα Τρίκαρα, την Καρδίτσα και τη Λάρισα. Το πρόγραμμα αυτό ξεκίνησε φιλόδοξα, αλλά η πηγή χρηματοδότησης δεν είναι εξασφαλισμένη. Παρ' όλα αυτά προχωρούμε τα έργα παρόλες τις δυσκολίες που υπάρχουν. Η ΣΑΕΠ 17, βλέπετε ότι ΣΑΕΠ 17 το 11 είχαμε 0. Το 12, 31 Δεκάτου, χάρη στην πίεση την οποία κάνουμε όλοι οι περιφερειάρχες και όλη η Ένωση Περιφερειών, χάρη στην πίεση την οποία ασκήσαμε προς όλους τους πολιτικούς αρχηγούς και στον Πρωθυπουργό, χάρη στην πίεση και με σοβαρά επιχειρήματα, καταφέραμε στο τέλος του χρόνου να ζητήσουμε 16.197.000 ευρώ και να πάρουμε τόσα χρήματα για να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε και θα σας πω, παλέψαμε. Και δεν τα πήραμε ως ΚΑΠ, τα πήραμε ως 0,17 και τα πήραμε μέσα από μια διαδικασία πολύ σκληρή διαπραγμάτευσης σε μια εποχή που οι εθνικοί πόροι είναι 0. Κάναμε προγραμματικές συμβάσεις με δήμους για εκτέλεση έργων. Έχουμε κάνει προγραμματικές συμβάσεις με δήμους ύψους 57.817.000 ευρώ. Είναι έργα τα οποία υλοποιούμε μαζί με τους δήμους, υλοποιούμε εμείς για λογαριασμό του Δήμου. Κάναμε διακρατικές συμφωνίες και συνεργασίες. 21 προγράμματα προϋπολογισμού 3.360.000 ευρώ. Και υποβάλλουμε για να μένουμε την έγκριση των άλλων 13 προγραμμάτων ύψους 2.650.000 ευρώ. Αυτά είναι προγράμματα τα οποία βγάζουν την περιφέρεια έξω από τα στενά όρια της χώρας. Είναι προγράμματα τα οποία δίνουν εμπειρία σε όλους τους εμπλεκόμενους των προγραμμάτων. Είναι προγράμματα που μας δίνουν την εμπειρία των διακρατικών συνεργασιών. Είναι προγράμματα τα οποία φέρουν προστιθέμενη αξία σε μια δύσκολη στιγμή στη χώρα και στην πραγματική οικονομία. Σε πολλά από αυτά είμαστε και επικεφαλής εταίρος. Ιδιωτικές επενδύσεις, είπαμε και προηγουμένως, ιδιωτικές επενδύσεις αποπληρώσαμε. Δεν αφήσαμε ούτε μία. Και εδώ πέρα χρειάζεται μνήα στους ανθρώπους που δουλέψαν. Γιατί κάναμε μια ανατρεπτική λογική. Μια θετική αλλαγή. Δεν πηγαίναμε όπως στο παρελθόν. Πρώτα κάναμε τους ελέγχους, να δούμε πόσα λεφτά μας ζητάνε, χρειαζόμαστε, μετά να ζητήσουμε τα λεφτά και μετά να έρθουν τα λεφτά. Όχι. Ανατρέψαμε τη διαδικασία. Πρώτα ζητούσαμε τα λεφτά, παίρναμε τα λεφτά, κάναμε τους ελέγχους και αποπληρωνόταν αμέσως. Έχουν να λένε οι επενδυτές για τη διαφορά, κύριε Γιαννακόπουλο. Σε μια τραγική στιγμή για την επιχειρηματικότητα, σε μια δύσκολη στιγμή που πολλοί κινδυνεύαν μέχρι και να κλείσουν, όχι η αιτιότητά τους. Αυτό ήταν μια τονωτική ένωση ελπίδας, αλλά και να υπάρχει το κράτος διαφορετικό. Υπάρχει μια περιφέρεια διαφορετική που λειτουργεί διαφορετικά, μας νοιάζεται. Μπορούμε να την πιστευτούμε να κάνουμε κι άλλο ένα βήμα. Γι' αυτό και συνεργαζόμαστε στο νέο πρόγραμμα με τα 22,5 εκατομμύρια ευρώ για να μπορέσουμε να δώσουμε λύσεις. Και έχουμε δώσει κι άλλα 100 από το ΕΣΠΑ Θεσσαλίας, 150 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία διαχειρίζονται οι τράπεζες για τα προγράμματα αυτά των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Και εκεί κάναμε πρωτοπόροι είμαστε.
με το επιμελητήριο και όλους τους φορείς, προχωρήσαμε και ανατρέψαμε το καθεστώς. Είπαμε όχι με τις τράπεζες, με ένα νέο φορέα και πιο απλά, πιο λειτουργικά, πιο γρήγορα, πιο αποτελεσματικά, και το πετύχαμε. Αυτές είναι διεκδικήσεις και είναι αποτελέσματα που έρχονται μέσα από σκληρή, επεξηγηματική, σοβαρή διεκδίκηση. Στην αγροτική οικονομία είμαστε η πρώτη περιφέρεια η οποία προκήρυξε και υλοποιεί το Θεσσαλικό Πρωτόκολλο Πιστοποίησης Ποιότητας και Προέλευσης των Προϊόντων του Θεσσάλου. Και είμαστε εκείνοι οι οποίοι υλοποιούμε και τελειώνουμε και το ίδιο δημοκρατήριο και μάλιστα με χαμηλό κόστος. Έχουμε κάνει το καλάθι των αγροτικών προϊόντων και προχωράμε. Και είμαστε έτοιμοι τώρα για να γίνουν και οι αγορές αυτές οι αγροτικές. Διότι όταν έχεις πιστοποίηση και έχεις ηλεκτρονικό δημοκρατήριο, μπορείς άνετα το τρίτο βήμα, είναι όριμο, είναι ανοιχτός ο δρόμος για να κάνεις τις αγορές, εάν και εφόσον υπάρχουν οι προϋποθέσεις και οι διαδικασίες. Εδώ θα ήθελα να σας εκμυστηρευτώ μια άλλη ανατρεπτική διαδικασία, την οποία βέβαια γνωρίζετε. Εμείς εμπιστευθήκαμε και εμπιστευόμαστε στις υπηρεσίες μας. Γι' αυτό και το καλάθι των θεσσαλικών προϊόντων έγινε με τις υπηρεσίες μας. Γι' αυτό και οι εκλογές, οι δύο επανωτές εκλογές έγιναν με τις υπηρεσίες μας. Γι' αυτό και συμβούλους έχουμε τους διευθυντές και τους υπηρεσιακούς μας παράγοντες. Γι' αυτό και όλο το σύστημα λειτουργεί με τις υπηρεσίες μας. Παρόλο που οι άνθρωποι σας λέω έχουν δοκιμαστεί σκληρά και έχουν κάνει υπέρβαση. Υπέρβαση. Σε μια εποχή που είναι τελείως διαφορετική, εμείς προχωρήσαμε στον αγροτικό τομέα τα έργα τα οποία κάνουμε από τον Παλτατζή, οικειοποίησης αγροτικών αγωγών ίδρυυσης, 88 χιλιόμετρα. Στη Λάρισα έχουμε αντίστοιχα με ΚΑΠ, με χρήματα της περιφέρειας, στην Καρδίτσα, στα Τρίκαλα, αγροτικό εξηλεκτρισμό, που δεν υπήρχε πρόγραμμα, υπήρχαν προγράμματα στα ΜΟΠ, στα νοσηλευτικά ολοκληρωμένα προγράμματα, στο πρώτο κοινωνικό πλαίσιο στήριξη, μετά τελείωσε. Λοιπόν, εμείς το συνεχίζουμε, γιατί ξέρουμε ότι αυτό είναι μια ανάσα με inverter στην Καρδίτσα, με τους τάφρους που καθαρίζουμε, με τα αναχώματα που κάνουμε και τα μικρά φράγματα, με τις λιμνοεξαμενές παντού, με τα έργα νερού και με τα φράγματα. Που θέλω να σας πω ότι αυτά τα φράγματα που παραλάβαμε είχαν και αστοχίες όσον αφορά τις μελέτες και στη συνέχεια της εφαρμογής. Για προγράμματα ενίσχυσης αγροτικής οικονομίας, δηλαδή για προγράμματα φυτικής παραγωγής, για βιολογικής γεωργίας, για προγράμματα νέων αγροτών, για μακροχρόνια πάυση εκμετάλλευσης, για πρόγραμμα αναδιάρθρωσης, για αγροτικής αναδιάρθρωσης, για προγράμματα οριστικής εγκατάλειψης, εινοποιήσιμων απελώνων, για ομάδες παραγωγών, για αγροτικό εξηλεκτρισμό, για προγράμματα ανακατασκευής βαθμίδων, για προγράμματα διατήρησης εκτατικών καλλιεργειών που κινδυνεύουν από γενετική διάβρωση, προγράμματα ζωικής παραγωγής, βιολογικής κτηνοτροφίας, Παρνάκη Κατσικάκη, πρόγραμμα απειλούμενων με εγκατάλειψη φυλών αγροτικών ζώων, πρόγραμμα εκτακτικοποίησης κτηνοτροφίας, πρόγραμμα αντικατάστασης κυψελών, πρόγραμμα οικονομικής στήριξης νομαδικής μελισσοκομείας. Έχουμε πληρώσει ως περιφέρεια 103 εκατομμύρια ευρώ. Στις επενδύσεις και μεταποίηση των αγροτικών προϊόντων, σας είπα προηγουμένως, έχουμε 181 εκατομμύρια με 80 επενδυτικά σχέδια. Έργα προσβασιμότητας προς τους ΧΙΤΑ και στους ΜΑ, 9.614.000 ευρώ. Έχουμε πάρει αποφάσεις έκδοσης περιβαλλοντικών όρων μέσα από την Επιτροπή την αντίστοιχη της Περιφέρειας. Στην υγεία και πρόνοια και στις κοινωνικές υποδομές σχεδιάσαμε και υλοποιούμε μέσω του ΕΣΠΑ έργα στον τομέα της υγείας και πρόνοιας υποδομών συνολικού προϋπολογισμού 24 εκατομμυρίων,
Τα 13 από αυτά εντάχθηκαν μετά την 1η Οκτώβρη του 2011. Στον τουρισμό συνεχίζουμε τις εκθέσεις. 14 εκθέσεις είχαμε. Παντού. Και 4 εκθέσεις εσωτερικού. 14 εκθέσεις εξωτερικού σε συνεργασία με την Επιτροπή που έχουμε. Έχουμε επαφή, γνωρίζουμε πού θα πάμε και έχουμε στην Ουτρέχτη, στη Βιέννη, στο Ντίσσελντορφ, στην Πράγα, στο Μιλάνο, στο Πελιγράδι, στη Σόφια, στο Βερολίνο, στη Μόσχα, στο Βουκουρέστι, στη Λευκοσία, στη Φραγκφούρτη, στη Βαρσοβία, στο Πόσναν και στο Λονδίνο. Και 4 εκθέσεις εσωτερικού στη Φιλοξένεια, στη Θεσσαλονίκη, θρησκευτικού τουρισμού στην Αθήνα, στον πόλο που είχαμε συμμετάσχει στο επιχειρησιακό πανόραμα και στην Καρδίτσα. Σήμερα είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε ένα πρόγραμμα από το ΕΣΠΑ, τουριστικής προβολής περιφέρειας Θεσσαλίας, το οποίο θα είναι δαπάνη συνολικής 1 εκατομμυρίου ευρώ. Κάναμε άνοιγμα του τουρισμού στη Ρωσία, στοχευμένα, και τα αποτελέσματα είναι ορατά. Ήδη έχουν κλείσει για την Σκιάθο, ήδη έχουν έρθει και πέρυσι λίγοι τουρίστες Ρώσοι, γιατί έχουμε ένα πρόβλημα εμείς εδώ. Δεν έχουμε μεγάλες τουριστικές ξενοδοχειακές μονάδες και αυτό αποτελεί πρόβλημα. Σχεδιάσαμε και μας εγκρίθηκε από την ψηφιακή σύγκληση η ψηφιακή πλατφόρμα του Παγκόσμια Προβολή της Ιστορίας και του Πολιτισμού των Μετεώρων και του Ολύμπου, καθώς ενεργοποιήσαμε και το επιχειρησιακό σχέδιο για την κατασκευή των υποβρυχίων μουσείων και καταδυτικών πάρκων, το οποίο βάλαμε και ως έργο σημαία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήδη έχουμε το πρώτο αποτέλεσμα και εδώ κάναμε μια διαφορετική διαδικασία. Μέσα στην Επιτροπή Παρακολούθησης του έργου έχουμε βάλει και τις ενάλλειες αρχαιότητες και τις αρχαιότητες και το ΕΠΕΚΑ και την περιφέρεια και όλους εκείνους οι οποίοι χρειάζονται στο μεταβατικό στάδιο για την αδειοδότηση και λειτουργία ενός δύσκολου έργου. Κρατήσαμε και δημιουργήσαμε μέσα από τις εκδηλώσεις, τα συνέδρια και τις ημερίδες, όσο μπορούσαμε, μια διαδικασία μόχλευσης στην κοινωνία, στην οικονομία και στον αθλητισμό, στην επιστήμη και στον πολιτισμό στη Θεσσαλία. Κάναμε 314 εκδηλώσεις, παγκόσμια πρωταθλήματα στο Βόλο, στα Τρίκαλα, πανευρωπαϊκά στα Τρίκαλα και στη Λάρισα, εθνικά, τοπικά, για νέους και όλων των αθλημάτων. Προχωρήσαμε σε μια λογική η οποία απέδωσε καρπούς. Μόχλευσης. Όσα ξοδέψαμε, περισσότερα ήρθαν. Και αυτά ήρθαν στην τοπική κοινωνία, γι' αυτό είμαστε εδώ. Στις δύσκολες στιγμές να τονώνουμε την τοπική οικονομία και την κοινωνία, αλλά τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, και να δίνουμε και ελπίδα ότι υπάρχει κάποιος που μας νοιάζεται και στηρίζει τις προσπάθειές μας. Υπάρχει κάτι διαφορετικό και εμείς προσπαθούμε. Ακούμε και ενοποιούμε κάθε καλή πρόταση. Συμμετοχικά λειτουργούμε στην περιφέρεια Θεσσαλίας. Και δίνουμε πρωτοβουλίες. Θα ξεχάσω την πρωτοβουλία στον Οκανά Λάρισσας, το οποίο πάει υπέροχα. Πότε άλλο το είχαμε τέτοια μεγάλη κινητικότητα, αλλά και διάχυση του έργου και προφύλαξη των ανθρώπων. Στον Βόλο, πρόταση ζωής. Και αυτά δεν είναι τυχαία. Το ένα παρακινεί το άλλο. Δημιουργεί ένα πεδίο ανταγωνισμού προσφοράς. Αυτό θέλουμε. Ανατροπή εκείνης της που έχουν μερικοί ναρκισσιστική, κομματική, αντιπαραθετητική λογική. Εδώ είναι συμμετοχικά στη δύσκολη στιγμή. Και όσον αφορά την κοινωνική πολιτική, με τους αγρότες ξέχασα. Γυρίζω πίσω γιατί δεν τα έχω γραμμένα. Με τους αγρότες ήμασταν κοντά σε όλα. Θα ξεχάσουμε με τον ακτινίδιο που κάνουμε τη μεγάλη προσπάθεια ένα προϊόν προστιθέμενης αξίας κινδύνευε και δεν μπορούσε η πολιτεία να έρθει αρρωγός να στηρίξει την
καλλιέργεια αυτή. Και ήρθαμε εμείς. Είναι υποχρέωσή μας? Όχι. Είναι ευθύνη μας? Όχι. Αλλά την αναλαμβάνουμε, γιατί συνεργαζόμαστε. Το ίδιο κάναμε και με την τομή, αλλά μέσα από την ομάδα διαχείρισης κρίσεων που κάναμε στον αγροτικό τομέα. Και ίσως είμαστε και από τις ελάχιστες περιφέρειες, ίσως μοναδική, και το Υπουργείο έχει εξαγγείλει ότι θα κάνει ομάδα διαχείρισης κρίσεων, αλλά δεν την έχει κάνει ακόμα. Εμείς την έχουμε κάνει και έχει λειτουργήσει. Και έχει λειτουργήσει και όσον αφορά και για να επιτρέψουν για τα βαμβάκια, για τον βαμβάκι και την καταπολέμηση του πράσινου σκουπιδιού. Λοιπόν, το πετύχαμε. Γιατί δεν πήγαμε με φωνές, διεκδικούμε, ναι, κάντε το γιατί έχουμε δίκιο. Πήγαμε και είπαμε, κύριε, με συνεργασία και με την ΠΕΔ, βλέπω εδώ τον Κομίτσα τώρα και θυμάμαι. Λοιπόν, είπαμε, ελάτε εδώ, ορίστε, αυτά είναι τα επαγγελματικά, τα δεδομένα, τα επιστημονικά, πρέπει να το κάνουμε. Και πετύχαμε μια μεγάλη αλλαγή που δεν γινόταν επί χρόνια, που λόγω ισχυρών συμφερόντων κρατιόταν. Εμείς συγκρουόμαστε με ό,τι φράζει το δρόμο στο άδειο της Θεσσαλίας. Ακόμη σε συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Χώρια τι έκανε κάθε περιφερειακή ενότητα. Γιατί κάναμε πολλά. Η Ρένα στη Λάρισα, ο Τσάκος, ο Βασίλης στην Καρδίτσα, ο Μιχαλάκης στα Τρίκαλα, ο Κοπάνης στη Μαγνησία. Κάναμε ξεχωριστές διαδικασίες. Αλλά η μία διαδικασία, την οποία ενεργοποιήσαμε πάρα πολύ καλά την αρχή, ήταν η διανομή τροφίμων. 55.000 το 11, 89.000 το 12, 144.000 και κάτι σύνολο τα 2 χρόνια. Θα μου πείτε, λύσαμε το πρόβλημα? Όχι. Κανείς δεν λύνει το πρόβλημα. Αλλά πολλές μικρές δυνάμεις μπορούν να λύσουν το πρόβλημα. Ενωμένες όταν είναι. Όταν είναι διασπαρμένες, δεν θα λυθεί. Γιατί όταν εμείς ενώνουμε τις δυνάμεις μας με την Εκκλησία, ενώνουμε τις δυνάμεις μας στα κοινωνικά παντοπολία που έχουν οι Δήμοι, ενώνουμε τις δυνάμεις μας με αυτούς που έχουν ήδη δομές. Δεν πάμε ανταγωνιστικά. Κάποιος μπορεί να πει, γιατί δεν κάνει και εσείς ένα κοινωνικό παντοπολείο? Είναι λογική του παρελθόντος. Είναι λογική ηφαισιακή. Είναι λογική η οποία δεν αντέχει σε πρακτική μόνο γοητεία της 1, 2, 3 μέρες επικαιρότητας. Εμείς δεν γοητευόμαστε. Ούτε κάνουμε πολιτική τηλεοπτικής δημοκρατίας. Είμαστε καθαροί και δεν πρέπει να λέμε ψέματα στον κόσμο. Εμείς λέμε την αλήθεια και διεκδικούμε το δικαίωμα στο λάθος. Όποιος μας πει ότι έχουμε καπνό, το αλλάξουμε. Δεν διεκδικούμε όμως το δικαίωμα στην απραξία. Για τη νέα προγραμματική περίοδο, εμείς έχουμε προχωρήσει σε διαβούλευση με όλους τους φορείς. Πολλές φορές δώσαμε τη διαδικασία, δώσαμε εγγράφους, περιμέναμε αποτελέσματα, πολλοί μας απαντήσαν, πολλοί δεν μας απαντήσαν και τώρα να μας απαντήσουν πάλι να τα λάβουμε υπόψη αν έχουμε τα χρονικά περιθώρια των αλλαγών. Και κάναμε ένα σχέδιο. Το σχέδιο αυτό έχει το χρονικό ορίζοντα που μας δίνει, μας επιτρέπει η διαδικασία που έχει το Υπουργείο και συνεχίζουμε. Έγκαιρα, προγραμματισμένα. Και όταν παραλάβαμε το ΕΣΠΑ, από την ένταξη ενός έργου μέχρι την αποπληρωμή ήταν 600 μέρες. Μέχρι την πρώτη πληρωμή. Σήμερα είναι 300 μέρες ο μέσος όρος του χρόνου. Αυτό σημαίνει ότι γρηγορότερα δημιουργούνται και θέσεις εργασίας και γρηγορότερα πέφτει χρήμα στην τοπική πραγματική οικονομία. Μεταρρυθμίσεις κάναμε στο ΕΣΠΑ. Παλέψαμε και κάναμε μεταρρυθμίσεις. Και αξιοποιήσαμε όλα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Για πρώτη φορά κάναμε και στις Σποράδες ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα. 10 εκατομμυρίων ευρώ. Και προχωράμε σε μια διαδικασία
πρωτόγνωρη για τα νησιά. Γιατί βλέπουν πλέον χειροπιαστό το έργο. Γιατί βλέπουν ότι εκεί που δεν μπορούν, ερχόμαστε και εμείς να βοηθήσουμε. Θα θέλαμε να πάμε ακόμα πιο γρήγορα. Αλλά μας λείπει προσωπικό. Μας λείπει προσωπικό το οποίο ζητάμε. Αλλά ξέρετε, σε αυτή τη δύσκολη περίοδο δεν πρόκειται να λυθεί. Κυρίες και κύριοι, διεκδικήσαμε αχελώς. Πήγαμε με την πλάτη στον τοίχο και ένα έργο καταδικασμένο στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Στο Δικαστήριο Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων. Καταφέραμε να πάρουμε μια θετική απόφαση. Παρόλο που έτσι ήταν γραμμένα και διατυπωμένα τα ερωτήματα, ήταν για να μας καταδικάσουν. Αυτή ήταν η πρώτη νίκη του αχελώου, μεγάλη νίκη, που δεν είχε γίνει τόσα χρόνια. Ενοποιήσαμε τις νομικές μας υπηρεσίες. Ενεργοποιήσαμε το προσωπικό, το νομικό. Τον Τσίκα, τον Πλιτσάκη, που δεν τον είχαν ενεργοποιήσει. Συντονίσαμε και συντονίζουμε. Τρέξαμε και παλέψαμε. Το πετύχαμε. Τώρα έχουμε έναν δύσκολο σκόπελο μπροστά μας. Το Συμβούλιο της Επικρατείας. Δύσκολο. Και βέβαια κρίνει ένα έργο με παλαιό. Ένα έργο σε άλλη εποχή. Γιατί έχουν αλλάξει όλα τα δεδομένα τώρα. Και τα περιβαλλοντικά και η μεταφορά νερού έχει αλλάξει και όλη η διαδικασία έχει αλλάξει. Παρ' όλα αυτά τα παλεύουμε. Πάμε παντού και εξηγούμε. Ένα έργο το οποίο είναι πάνω από 20 χρόνια και το οποίο έχει 12 φορές αποφάσεις στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν είναι δυνατόν να μην είχαν ενημερώσει τους δικαστές επαρκώς ότι είναι ένα εθνικό έργο. Δεν είναι δυνατόν να μην είχαν ενημερώσει ότι το έργο αυτό έχει εκτελεστεί κατά 70%. Δεν είναι δυνατόν να μην είχαν ενημερώσει και να πούν ότι αγοράζουμε ρήπους και αφήνουμε εκεί κι ως έτυχε ένα εργοστάσιο το οποίο υδροελεκτρικής ενέργειας, υδροελεκτρικό εργοστάσιο ενέργειας, λοιπόν, κλειστό. Δεν είναι δυνατόν να μην λέγαν ότι έρχεται καταστροφή στην υδατική λεκάνη του Ποινιού, γιατί το ζήτημα δεν είναι αχελώς να έρθει μεταφορά νερού ή εκτροπή, όπως λέγανε το αχελό κάποτε. Θέμα είναι ολική, μία αναστρέψιμη περιβαλλοντική ζημία, καταστροφή στην υδατική λεκάνη του Ποινιού, ναι ή όχι. Αυτό είναι το ζήτημα. 550.000 στρέμματα καλλιέργητα και 30.000 αγρότες να σταματήσουν την εργασία τη στιγμή που η αγροτική πολιτική, λένε όλοι, είναι όλα τα κόμματα. Γιατί ως τώρα με τις αγροτικές κινητοποίησεις πρώτο πλάνο η αγροτική παραγωγή. Ξεμπλέξαμε μια δύσκολη διαδικασία και στο λιμάνι του Βόλου, που πήγαινε να σταματήσει η λειτουργία του με τους περιβαλλοντικούς όρους. Ξεκίνησε ο περιφερειακός του Βόλου. Πιστεύω να ξεκινήσει η ΠΑΘΕ 65. Προσπαθήσαμε το παρεμπόριο να το χτυπήσουμε και κάναμε ενέργειες. Λαϊκές αγορές. Ορθώσαμε το ανάστημα στο λιγνίτη. Να μην γίνει λιγνίτης, να μην εξορυχθεί μάλλον ο λιγνίτης στην επαρχία Ελασσόνους, στο Δωμένικο. Δύσκολο έργο, είχε ξεκινήσει η μελέτη. Ολοκληρώσαμε τη μελέτη. Αλλά το θέμα είναι χρηματοδότηση. Στη διαπραγμάτευση για τη χρηματοδότηση, όσοι ήταν μπροστά και ο μελετητής μπορεί να εξιστορήσει, μάλλον ο ιστορικός του μέλλοντος θα γράψει, του εξάγους θα γράψει, πώς πετύχαμε αυτό το έργο. Έργο μεγάλο. Έχουν δημοπρατηθεί τα δύο, το ταχυδρομιστήριο, δημοπρατήθηκε και αυτό, έχει και η αγωγή. Οι αγωγοί έχουν κατοκυρωθεί κιόλας και περιμένουμε την έγκριση. Είπαμε ότι υπάρχει χρονοβόρος στη διαδικασία. Υπάρχει μια διαδικασία πολύ μεγάλη χρονοτριβής. Ελεκτικό συνέδριο, ξανά έλεγχος, ενστάσεις, διαδικασίες. Αν θέλουμε να βγούμε από αυτή την κρίση, το έχουμε προτείνει, το έχουμε πει πολλές φορές σε γράφους, προφορικά, σε όλους και σε όλα, πρέπει να μειωθεί ο χρόνος, ούτως ώστε
να προεξοφλήσουμε τις μελλοντικές εισρωές για να μπορέσουμε να τις αξιοποιήσουμε άμεσα. Κυρίες και κύριοι, εμείς είμαστε σταθεροί. Είμαστε σταθεροί στην πορεία μας. Κάνουμε αυτό το οποίο αφουγκραζόμαστε, γιατί έχουμε μια λογική. Αφουγκραζόμαστε τα παρόντα και τα πλησιάζοντα και φτιάχνουμε ένα σχήμα υποδοχής για τα μέλλοντα. Έχουμε την φιλοσοφία της αρμονίας των αντιθέσεων. Αυτή είναι η πολιτική μας. Γιατί σιγά σιγά οι πολιτικές φούσκες αποκαλύπτονται. Και βέβαια, πόση εμπιστοσύνη μπορεί να έχει κάποιος σε μια τέτοια κατάσταση ή σε ένα πρόσωπο που εύκολα μεταμορφώνεται πολιτικά. Και υπάρχει αυτή η ιδιαίτερη προσοχή. Εμείς τις επικοδομητικές προτάσεις τις ακούμε και τις υλοποιούμε. Γιατί θέλουμε η Θεσσαλία να είναι μια δημιουργική δύναμη, μια θετική δύναμη αλλαγής και δημιουργικής ανατροπής, που να μπορεί να την πιστέψει ο κόσμος. Δεν ασχολούμαστε με το θρίαμβο του βερμπαλισμού, ούτε με τις νεφελώδες διακηρύξεις, ούτε απαντάμε σε εκείνους που έχουν κάνει ρήξη με την αλήθεια, ούτε σε εκείνους οι οποίοι ασχολούνται με τους μύθους. Γιατί ξέρετε, οι μύθοι εντυπωσιάζουν περισσότερο από την αλήθεια. Εμείς ξέρουμε ότι ο ανορθολογισμός και οι αστοχίες του πατερορθόντος αποτελούν το θολό που κοιτάμε σήμερα όλοι οι πολίτες με επιφυλακτικότητα, διαπιστώνοντας αυτή την επιφυλακτικότητα σε κάθε προσπάθεια που κάνουμε. Καλούμε όλους σε μία διαδικασία η οποία να μας στρέψει για λίγο, να στραφούμε για λίγο στη θεσσαλική μας ψυχή. Εκεί έχουμε περισσότερες πιθανότητες να βρούμε τα υλικά που θα βοηθήσουν να κτίσουμε τις νέες συνθήκες της ομοψυχίας, της αποτελεσματικότητας, της δημιουργικότητας και τελικά του δρόμου της εξόδου από αυτό το τέλος. Προσπαθήσαμε και χτυπήσαμε το πελατειακό κράτος, την απάνθρωπη αδικία και την αναξιοκρατία. Δεν απαντάμε σε προφανή επικοινωνιακά φτηνά εν τέλει επιχειρήματα που προς στιγμή θέλουν να θολώσουν και να αποστρέψουν την προσοχή από το υπαρκτό χειροπιαστό έργο. Δεν απαντάμε στην ακραία ρητορική, γιατί έχουμε τη φιλοσοφία ότι η ακραία ρητορική από όπου και αν προέρχεται συμμαχεί με τον αυταρχισμό. Δεν ενοχοποιούμε τους γύρω μας. Ούτε μεταθέτουμε τις ευθύνες. Γιατί έχουμε στο μυαλό μας ότι το κάνουν οι άνθρωποι που δεν έχουν αυτογνωσία, δεν συνειδητοποιούν τις ευθύνες τους και τις ενοχές τους. Ακόμη δεν πέφτουμε στην παγίδα του λαϊκισμού, γιατί είναι ο μεγαλύτερος αντίπαλος της λογικής. Και ξέρετε, είναι και γνωστή η ασθένεια αυτή των λαϊκιστών, ειδικά όταν το πολιτικό φορτίο είναι πολύ βαρύ, πέφτει βαρύ στους ώμους του. Εμείς προχωράμε τον δρόμο της αλήθειας. Και σε έναν δρόμο που έχει ένα πλαίσιο, ένα πολιτισμό σύγκλησης έξω από την παράδοση της μυσαλλοδοξίας και της ρήξης, από τον τυφλό μηχανισμό της αυτοκαταστροφής, μακριά από κομματικές έχθρες και μικροκομματικούς φανατισμούς. Είμαστε διασώτες του ορθολογισμού και τηρούμε τον λόγο μας. Και παρουσιάσαμε σήμερα και παρουσιάζουμε ένα μέρος, γιατί όλο δεν μπορούμε σε τόσο χρονικό διάστημα, ένα μέρος του έργου, χειροπιαστό και αδιάψαστο. Και πιστεύουμε ότι οι κοινωνίες, τα περιφερειακά συμβούλια
που έχουν ωριμότητα κερδίζουν εν τέλει. Πήραμε και παίρνουμε και νέες και άμεσες αποφάσεις. Με δουλειά που μας αναλογεί. Χωρίς κοροϊδίες, χωρίς φαυλότητες, ούτε κουτοπονηριές πολλές φορές. Και συνεχίζουμε τη θεσσαλική μας αποστολή. Συνεχίζουμε να συνδυάζουμε την ανάγκη για ένα νέο αέρα στη Θεσσαλία με σταθερότητα που τόσο ανάγκη έχει και η κοινωνία και η οικονομία. Έχουμε την αίσθηση του κατεπήγοντος, δίχως να χάνουμε την ικανότητα να στοχεύουμε με αποτελεσματικό τρόπο. Αντιμετωπίζουμε τις καταστάσεις δημιουργικά, αποτελεσματικά, όχι σπασματικά και αναστρέψιμα. Η φιλοσοφία μας είναι πως οι αντικσοότητες που αντιμετωπίζουμε μπορούν να καταστούν ενάσματα συμμετοχικής δράσης και να μετατραπούν σε θετική δύναμη αλλαγής. Δεν μπορούμε να συνεργαστούμε με εκείνους που έχουν έλλειψη κουλτούρας συνένεσης. Δεν μπορούμε να διανοηθούμε, να καταλάβουμε εκείνους που αναπαράγουν τις αδυναμίες τους, τις οποίες δεν δείχνουν διατεθειμένοι να διορθώσουν. Κυρίες και κύριοι, είμαστε εδώ. Έχετε μπροστά σας τον απολογισμό, εκφρασμένο σε αριθμούς, αλλά και σε έργα. Θα θέλαμε να είμαστε σε μια άλλη εποχή. Ίσως και 4 και 5 χρόνια πριν. Ή σε μια άλλη εποχή 5 χρόνια μετά, 10. Τότε που θα υπάρχουν πολλά χρήματα, ή τότε που υπήρχαν πολλά χρήματα, για να λύσουμε όλα τα προβλήματα που έχει η Θεσσαλία. Αλλά προπάντων να λύσουμε τα προβλήματα των νέων, που είναι το οξυγόνο της ζωής και οι φορείς νέων ιδεών. Γι' αυτό κάθε προσπάθεια των νέων τη στηρίζουμε. Γι' αυτό θα πρόκειται να στηρίξουμε και την προσπάθεια των ερευνητικών κέντρων μέσα στα πανεπιστήμια. Γι' αυτό και τρέχουμε και το εκμυστερεύουμε. Αν μπορούμε να το πετύχουμε, είναι δύσκολο το εγχείρημα. Στη νέα προγραμματική περίοδο έχουμε συνεργασία με το ΣΕΡΝ. Ξέρετε, το κέντρο του ΣΕΡΝ. Για να μπορέσουμε να κάνουμε εδώ πέρα την αδρομική θεραπεία. Μεγάλο έργο. Δύσκολο έργο. Λέει κάποιος, πού πάτε? Πάμε, θα προσπαθήσουμε. Μπορεί να πετύχουμε. Και πάμε οργανωμένα, τεκμηριωμένα να πετύχουμε. Μακάρι να ήμασταν σε άλλες εποχές που ήταν άλλα τα δεδομένα. Να κάνουμε περισσότερο, γιατί σήμερα έχουμε εικόνα και ήχο των περισσότερων προβλημάτων. Γιατί σήμερα είμαστε όσο ποτέ όριμοι συνεργασίας και συνέργειας. Το θέμα της συνεργασίας και της συνέργειας. Γιατί σήμερα είμαστε όσο ποτέ άλλοτε ενωμένοι. Γιατί σήμερα έχουμε θεσσαλικό στόχο. Γιατί σήμερα κάναμε πράξη και τη δημιουργική ανατροπή και τη θετική αλλαγή. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους, όλες, να ευχαριστήσω όλοι που συνεργάστηκαν για αυτό, εννοώ όχι για να το γράψουμε, εννοώ τα έργα όλα αυτά. Σε αυτά έχουν συμμετοχή όλοι οι Θεσσαλοί. Από τους εργαζόμενους στα έργα, τους επιστήμονες, τους δημάρχους, τα δημοτικά συμβούλια, τους περιφερειακούς συμβούλους. Και βέβαια, αυτό είναι και μέσα στον προπολογισμό μας. Που ο προπολογισμός, ξέρετε, πολλές φορές, λόγω συνήθειας, δεν ψηφίζεται από ορισμένους. Δεν ψηφίζεις να γίνει ο δρόμος σε μια περιοχή ή γέφυρα. Πάση περιπτώσει, εμείς είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ, ανοιχτοί για κάθε συνεργασία. Σας ευχαριστώ όλους πραγματικά και ειλικρινά. Ευχαριστώ για την αντοχή σας και είμαστε εδώ να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο εάν έχουμε και τη δύναμη και τη δυνατότητα της στήριξης από την εθνική οικονομία. Σας ευχαριστώ. Αποτελεί χρήσιμο εργαλείο για μας, προκειμένου να συμπληρώσουμε τις ελλείψεις και τις παραλήψεις μας. Η ομαλή μετάβαση από την ομαρχιακή στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, με λιγότερα μέσα, πόρους και προσωπικό, ήταν το μεγάλο στοίχημα, που κερδίθηκε λόγω της υπερπροσπάθειας που καταλάβαμε όλοι. Κυρίως όμως οι συνεργάτες μας εργαζόμενοι
που παρά τη δραματική μείωση των εισοδημάτων τους και την άδικη απαξίωσή τους από συμπεριφορές ή προνόμια συναδέλφων τους σε άλλους φορείς του ευρύτερου δημόσιου τομέα, υπερέβαλαν εαυτόν και στη συντριπτική τους πλειοψηφία ανταποκρίθηκαν με επιτυχία στις ευθύνες τους. Έτσι, παρά την ασάφεια του θεσμικού πλαισίου από τις πρώτες και όλες ημέρες της λειτουργίας του θεσμού, η εξυπηρέτηση των πολιτών υπήρξε ικανοποιητική. Ενώ, με την πάροδο του χρόνου, την κατανόηση του θεσμικού πλαισίου, αλλά κυρίως με την αλλαγή νοοτροπίας που επιδιώξαμε και εν πολλοίς επιτύχαμε με στόχο την εξυπηρέτηση των πολιτών, με γρήγορο και ασφαλή τρόπο, ο χρόνος εξυπηρέτησης, παρά την αποδυνάμωση των υπηρεσιών μας, έχει περιοριστεί αισθητά. Η συνετή και συνεπής αυτή πολιτική απέδωσε καρπούς. Η αξιοπιστία της περιφέρειας εμπεδόθηκε στη συνείδηση των πολιτών, ιδίως όσων συναλλάσσονται με την περιφέρεια Θεσσαλίας. Στην Περιφερειακή Ενότητα Μαγνησίας υπάρχουν λίγα απαιτητά χρέη, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, που και αυτά σε γενικές γραμμές αντιμετωπίζονται ικανοποιητικά. Αντίθετα, κληρονομήσαμε τεράστια χρέη από τις εταιρείες της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης. Αναφέρω την ΚΕΚΑΝΕΜ και Νταύρον Όρος, ΕΚΠΟΛ, για τα οποία θα ήθελα εντάχει να αναφερθώ παρακάτω. Χωρίς να θίξουμε τα δικαιώματα των εργαζομένων της περιφέρειας, μετακινήσεις εκτός έδρας, υπερορίες κλπ. Περιορίσαμε τις λειτουργικές δαπάνες, ενώ εκμηδενήσαμε τις άμεσες ή έμεσες δαπάνες δημοσίων σχέσεων. Η αιρετή περιφέρεια Θεσσαλίας έχει πλέον κλείσει 2 χρόνια λειτουργίας. Από την πρώτη στιγμή που το εκλεγμένο Περιφερειακό Συμβούλιο, με επικεφαλή στον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, τον Κώστα τον Αγοραστό, ανέλαβε την διοίκηση της περιφέρειας, γνωρίζαμε πολύ καλά ότι τα προβλήματα που θα καλούμασταν να λύσουμε θα ήταν πολύ περισσότερα από την διαχείριση της καθημερινότητας με όλα τα τρέχοντα θέματα της περιφέρειας και κάθε περιφερειακής ενότητας ξεχωριστά. Ο Καλλικράτης άλλαξε ριζικά το διοικητικό χάρτη της χώρας μας και για κακή μας τύχη συνέπεσε με την οικονομική κρίση τη δυσκολότερη ίσως κατάσταση που βίωσε η Ελλάδα μετά τη μεταπολίτευση. Το εγχείρημα αυτό έφερε μεγάλες αλλαγές σε θεσμικό, διοικητικό και λειτουργικό επίπεδο σε όλες τις δομές του. Ενώ παράλληλα έπρεπε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για την εξάλειψη των όποιων ενδοπεριφερειακών ανισοτήτων, κυρίως μεταξύ της Δυτικής και Ανατολικής Θεσσαλίας, ώστε η αιρετή περιφέρεια Θεσσαλίας, σαν μία οντότητα πλέον, να μπορεί να προσφέρει ίσες δυνατότητες με ξεχωριστό τοπικό χαρακτήρα για όλους τους πολίτες στο σύνολό της. Για να γίνει από όλους κατανοητό και κυρίως από αυτούς που ασκούν μερικές φορές εύκολη και ανέξοδη κριτική, ότι κατά τη διάρκεια της θητείας μας, είτε το θέλουν να το παραδεχτούν μερικοί είτε όχι, βιώνουμε τη μεγαλύτερη οικονομική κρίση που έχει περάσει η χώρα μας. Οφείλουμε λοιπόν, όταν διατυπώνουμε δημόσιο λόγο, να λαμβάνουμε πολύ σοβαρά υπόψη αυτή την πολύ σημαντική παράμετρο. Σε ό,τι αφορά το έργο μας, θα θυμίσω ότι από την πρώτη στιγμή έχουμε τονίσει ότι κεντρικό μας μέλημα είναι ο πολίτης και η εξυπηρέτηση των συμφερόντων του κοινωνικού συνόλου. Εκτιμώ ότι μέχρι σήμερα πορεία μας ως αιρετή περιφέρεια δικαιώνει τουλάχιστον αυτόν τον στόχο και κανένας καλοπροαίρετος δεν θα έλεγε το αντίθετο. Είναι βέβαιο πως αυτά τα 2 χρόνια δεν μπορέσαμε να λύσουμε όλα τα προβλήματα τα οποία κληρονομήσαμε από 100 χρόνια και πλέον. Ή μάλλον λύσαμε πολλά προβλήματα, αλλά παραμένουν και κάποια άλλα τα οποία επιζητούν επίλυση και τα οποία θα πρέπει να δρομολογήσουμε και είμαι σίγουρος ότι με τη συνεργασία με τον Περιφερειάρχη θα φτάσουμε σε ένα σημείο να μπορέσουμε να επιλύσουμε πάρα πολλά προβλήματα. Στηρίζουμε με κάθε τρόπο λοιπόν τη δύσκολη καθημερινότητα των ανθρώπων που έχουμε πλάι μας και αυτό θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Η στάση μας αυτή φάνηκε ξεκάθαρα στον τρόπο που χειριστήκαμε τα δημόσια πράγματα. Θέσαμε λοιπόν ως πρώτη προτεραιότητα το συμφέρον των κατοίκων
και των Θεσσαλών, ειδικότερα στην Καρδίτσα, για την οποία είμαι και πιο αρμόδιος για να μιλήσω, θέλοντας να αποφύγουμε όλοι μας να καταγράψουμε απώλειες σε δομές οι οποίες ήταν πάρα πολύ σημαντικές για την περιοχή μας, συνεργαστήκαμε με δημάρχους, με βουλευτές, με φορείς και προσπαθήσαμε να βρούμε την κοινή συνισταμένη.